Μα παπούρτεμι, πώς καταλαβαίνεις ότι ψήθηκε? Ό,τι αγαπάμε μας μιλάει. Φρέσκο ψωμί από το φούρνο της γειτονιάς μας. Εμείς το ακούμε το ψωμί. Μα παπούρτεμι, πώς καταλαβαίνεις ότι ψήθηκε? Ό,τι αγαπάμε μας μιλάει. Φρέσκο ψωμί από το φούρνο της γειτονιάς μας. Εμείς το ακούμε το ψωμί. Μα παπούρτεμι, πώς καταλαβαίνεις ότι ψήθηκε? Ό,τι αγαπάμε μας μιλάει. Φρέσκο ψωμί από το φούρνο της γειτονιάς μας. Εμείς το ακούμε το ψωμί.